Πιέζε, φίλε. Πονάω. Πεινάω. Τι έπαθες? Τράχαρα, στον τοίχο. Σ' είπα να πει μην πίνεις πολύ. Πεινάω. Πονάω. Πονάς πολύ. Πονάω πολύ. Του πουλί. Του πουλί πονάς. Και εδώ με πήρα αίμα, μάλλον. Με βάζεις τα αλήθεια. Το λέω δεν έχω τίποτα για να με κάτι. Εσύ τι έχεις? Εγώ πουνάω πραγματικά. Εσύ πονάς αλήθεια. Ένα που είναι μισό, ένα που είναι φρουγκαρισμένο, ένα χέρι που είναι κομμένο. Πονάω. Πεινάω. Να τους πω, εδώ ούτε να πας δεν το δίνω. Ναι, βλέπω αυτό. Κοκολίτσα. Σιγά. Τέτοιο πολλαφρές. Καρτούλες εδώ πιστητικές. Συντομέα. Βάζουμε σιγαράκι. Έτσι είναι αυτά. Πονάς. Γύψου. Πονάς πολύ. Νερό δίπλος. Πονάω. Πες πονάς. Πεινάω. Και πεινάω. Σήμερα είναι 3 βράδυ. Δεν έχω πάει από Παρασκευή βράδυ. Είναι πόσες δεν το σύντομα. Μόνο κουράσεις. Γιατί δεν έμαθα 20 φορές. Εντάξει, το έμαθα κάτι καλώδια και πλάσκα να τα έχω. Τα πέρασα. Δεν ξέρω για πιτσίνη και λέω, μου είναι δύσκολο, δεν χρειάζεται. Να είμαι και εκεί τις ώρες που τέτοιο. Να είστε καλά. Κύριε Δημήτρη, κάντε και εσείς μια δήλωση στο σύστημα του Γιάννης. Τραβάω βίντεο στο σύστημα του Γιάννης. Αυτός είναι σούρλας. Πονάω. Πουνάει. Έπει σου κάνει μέρος. Βάζετε τόσα ποτά εχθές το βράδυ. Τράβηστε τόσα ποτά εχθές το βράδυ που πάνε στον τοίχο. Ίσως στον τοίχο. Πονάω.